Καλή σας μέρα κυρίες και κύριοι, είναι κοντά σας η πρωινή επισκόπηση με όλη τη δραστηριότητα από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Είχαμε χθες, Λουκία, καλημέρα, Λαύρο. Καλημέρα. Τη μεγάλη συζήτηση για το σχέδιο δράσης, για τα προστασία των παιδιών από τη σεξουαλική κακοποίηση και εκμετάλλευση. Ακριβώς, μίλησε ο Πρωθυπουργός, χαρακτήρισε μάστιγα και κοινωνική απειλή την κακοποίηση των ανηλίκων. Άφησε εχμές κατά της αντιπολίτευσης, κυρίως όπως είπε για όσους επιχείρησαν να εκμεταλλευτούν πολιτικά την υπόθεση του Κολονού. Ενώ επίσης στη συζήτηση μίλησαν και ο επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Μιχάλης Κατρίνης, και ο Γενικός Γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΚΚΕ, ο κύριος Κουτσούμπας. Σας παρακολουθήσουμε το ρεπορτάζ. Ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης επεσήμανε ότι το σχέδιο δράσης της κυβέρνησης έχει εγκριθεί πριν δει το φως της δημοσιότητας το αποκρουστικό περιστατικό του Κολονού, το οποίο η ελληνική αστυνομία αντιμετώπισε μεθοδικά, και τόνισε ότι η αντίδρασή μας μπροστά στην κοινωνική απειλή πρέπει να είναι πολύμορφη. Είναι ένας οδικός χάρτης, καλά μελετημένος, που ξεκινά από την πρόληψη και τη θωράκιση των ιδίων των ανηλίκων αλλά και των οικογενειών τους, περνά στη συνέχεια στη γρήγορη διερεύνηση αυτών των υποθέσεων για να καταλήξει στην καταδίκη των ανόχων και στην αρμόζουσα περίθαλψη των θυμάτων. Τώρα όμως το απόστημα έσπασε, οι σπήρες της φρίκης εξαρθρώνονται, η τιμωρία τους είναι πλέον και θα είναι σκληρή για αυτούς οι οποίοι θα καταδικαστούν. Η πολιτεία ίδρυσε δομές καταγγελίας αλλά και φροντίδας των θυμάτων και εφιστά την προσοχή επίσης στα μέσα ενημέρωσης όταν χειρίζονται τις υποθέσεις. Υποθέσεις ωστόσο που έρχονται από το παρελθόν, όπως αυτές των Πετραλώνων, αποδεικνύουν ότι δυστυχώς ακόμα και το κύτταρο της οικογένειας κάποτε σαπίζει, όσο ανατριχιαστικό να είναι για μας τους γονείς. Σαπίζει από ανάξιους γονείς τέρατα. Η επαγρύπνησή μας συνεπώς αφορά πλέον ένα τεράστιο φάσμα. Και αυτό σημαίνει ότι πέρα από μέτρα και πολιτικές, όλες και όλοι στον τόπο μας αποκτούμε το δικό μας μερίδιο ευθύνης σε αυτή την προσπάθεια. Μεταξύ των καινοτομιών που παρουσιάζονται στο Εθνικό Σχέδιο Δράσης, όπως είπε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, είναι και η δημιουργία ειδικού ποινικού μητρώου για αδικήματα κατά ανηλίκων, ώστε να μην μπορούν να εργάζονται κοντά σε παιδιά όσοι δεν έχουν λευκό ποινικό μητρώο. Παράλληλα, ο Πρωθυπουργός αναφέρθηκε στην αυστηροποίηση των ποινών. Το αρχείο καταγραφής και επιτήρησης έρχεται να διευκολύνει τον εντοπισμό των κρουσμάτων, παίρνει τέλος έτσι το παράδοξο να μπορεί να εργάζονται κοντά σε παιδιά άνθρωποι με αποδεδειγμένα βεβαρημένο παρελθόν. Πλέον έχουν ήδη αυστηροποιηθεί οι ποινές για εγκλήματα αυτού του είδους που διώκονται αυτεπάγγελτα, δικάζονται, εκδικάζονται κατά προτεραιότητα, ώστε και γνωρίζετε ότι με τους νέους κώδικες πια ο βιασμός ανηλίκου επισύρει ισόβια και μάλιστα με πολύ αυστηρές, πολύ σκληρές προϋποθέσεις για την υφόρον απόλυση του καταδικαστέντος. Ο κύριος Μητσοτάκης άφησε επίσης εχμές στην αντιπολίτευση και κυρίως για όσους επιχείρησαν να εκμεταλλευτούν πολιτικά την υπόθεση του παιδοβιαστή από τον Κολονό. Αποστρέφω το βλέμμα από εκείνους που θεωρούν κομματική αρένα το πιο ευαίσθητο αλλά και το πιο ανυπεράσπιστο κομμάτι της κοινωνίας. Αυτούς που επί μέρες τολμούσαν να βάζουν πολιτικά πρόσημα σε ανατριχιαστικές πράξεις, μέχρι που τους χαστούκησε ο ίδιος ο καθρέφτης. Τους αφήνω στο περιθώριο και στην ντροπή που τους αξίζει. Άλλωστε, όσοι σήμερα ακόμα υπενήσονται ευθύνες του συστήματος, υπήρξαν οι ίδιοι σύστημα στο χθες. Τότε μάλιστα δεν εντόπισαν καν τον κίνδυνο, αντίθετα μείωσαν τις ποινές για τέτοια απευθεία αδικήματα. Στην υπόθεση της 12χρονης που, όπως είπε, δεν προσφέρεται για κομματική εκμετάλλευση, αναφέρθηκε και ο επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής, Μιχάλης Κατρίνης, ο οποίος πρότεινε και σειρά μέτρων για την προστασία των ανηλίκων.
Η κριτική μας θα είναι γόνιμη και οι προτάσεις μας συγκεκριμένες, γιατί ο στόχος είναι κοινός. Γιατί η θλιβερή ιστορία με τη 12χρονη που αποτέλεσε το θύμα αυτής της τραγικής υπόθεσης, καταφανώς θύμα εκμετάλλευσης, δεν προσφέρεται για επίρρηψη ευθυνών για το ποια στελέχη και ποιου κόμματος ενέχονται στην οσυρή αυτή υπόθεση. Δεν είναι λοιπόν ζήτημα κομματικής αντιπαράθεσης και ας συνέλθουν επιτέλους όλοι όσοι βιάστηκαν να κάνουν αναρτήσεις ή να πανηγυρίσουν από τη μία ή την άλλη πλευρά για να κερδίσουν like στα social media επενδύοντας σε ανθρώπινα δράματα. Το σχέδιο των 75 μέτρων πολιτικής σας μιλάει, ναι, μιλάει για όλα, αλλά περισσότερο καταγράφεται ως μια πρόθεση και ως μια δήλωση καλής θέλησης, επειδή προφανώς αυτά προβλέπονται, όχι τώρα, εδώ και πάρα πολλά χρόνια από τις διεθνείς συμβάσεις. Δέσμη μέτρων λοιπόν στη σωστή κατεύθυνση, χωρίς ωστόσο προτεραιοποίηση, χωρίς τα απαραίτητα εργαλεία σε ανθρώπινο δυναμικό, σε δομές και πόρους, ώστε να έχουμε άμεσα και μετρήσιμα αποτελέσματα. Λείπει από το σχέδιο η κοστολόγηση, έστω και ενός μέτρου, γεγονός που μας καθιστά επιφυλακτικούς για την αποφασιστικότητα της κυβέρνησης να υλοποιηθεί και να εφαρμοστεί άμεσα το προτινόμενο σχέδιο. Η κυβέρνηση δεν αντιμετωπίζει τα αίτια που παράγουν τα φαινόμενα κακοποίησης των παιδιών, τόνισε ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ Δημήτρης Κουτσούμπας και πρόσθεσε ότι χωρίς γενναία κρατική δαπάνη, το σχέδιο δράσης θα μείνει στα χαρτιά. Το εχθρικό αυτό κράτος τελικά δεν θέλει και δεν μπορεί να εξασφαλίσει τις οικονομικές και κοινωνικές προϋποθέσεις για να μπορέσει καθένας και καθεμιά να αναπτύξει την προσωπικότητά του αυτοτελώς, χειραφετημένος, ανεξάρτητος. Γι' αυτό όσα εθνικά σχέδια δράσης για την προστασία των ανηλίκων και αν επεξεργαστείτε, δεν καταφέρνετε να εξασφαλίσετε ένα ολοκληρωμένο επιστημονικό κοινωνικό σχέδιο με συγκεκριμένους άξονες, την πρόληψη τέτοιων αποκρουστικών εγκλημάτων, την προστασία στήριξη των παιδιών και των γυναικών θυμάτων βίας, την αντιμετώπιση της εγκληματικότητας, ιδιαίτερα σε βάρος ανηλίκων και κυρίως βέβαια σχέδιο ριζικής αντιμετώπισης των αιτιών που γεννούν και αναπαράγουν τέτοια φαινόμενα. Χωρίς αντίστοιχη γενναία κρατική δαπάνη, θα μείνει ευχολόγιο μόνο στα χαρτιά η επισήμανσή σας για έλλειψη κατάλληλων εξειδικευμένων κρατικών δομών με συνεργασία των αρμόδιων εισαγγελικών, αστυνομικών, αρχών, επίσης των υγειονομικών, των ψυχολόγων, των κοινωνικών λειτουργών, ώστε να αποτρέπουν το γολγοθά των παιδιών που τραυματίζονται ανεπανόρθωτα με τις αλλεπάλληλες καταθέσεις. Πάμε τώρα να ανοίξουμε την πολιτική μας συζήτηση για σήμερα. Να καλωσορίσω στο στούντιο τον Τομέαρχη Εσωτερικών του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Κώστα Ζαχαριάδη και βουλευτή στο Βόρειο Τομέα. Καλή σας μέρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα, καλημέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές μας. Να ξεκινήσουμε από το ρεπορτάζ που μόλις παρακολουθήσαμε για το σχέδιο δράσης για την κακοποίηση των ανηλίκων. Υποδειγματική, είπε ο Πρωθυπουργός, η εξεχνίαση των πρόσφατων υποθέσεων. Πώς σας φαίνεται η πρωτοβουλία που έχει αναλάβει η κυβέρνηση, είναι στο σωστό δρόμο? Κοιτάξτε, δεν χωρεί αμφιβολία ότι σε αυτά τα ζητήματα πρέπει να ψάχνουμε και να αναδεικνύουμε αυτά τα οποία ενώνουν το πολιτικό σύστημα. Διότι αν μπορέσουμε να φτιάξουμε πιο αποτελεσματική προστασία για τα παιδιά, καλύτερο πλαίσιο συνοχής στις γειτονιές, καλύτερο κράτος πρόνοιας, αυτό θα το βρει η νέα γενιά, θα το βρουν μπροστά τους και οι επόμενοι που θα διαχειριστούν την τύχη αυτής της χώρας. Εγώ από χθες έχω μια μεγάλη απορία παρακολουθώντας αυτή τη συζήτηση που θεωρώ ότι είναι σημαντική, αλλά για να είμαι απολύτως δίκαιος θεωρώ ότι αδικεί το περιεχόμενο της κουβέντας, ότι όταν έχουμε ένα μείζον ζήτημα όπως αυτή η βαρβαρότητα, αυτή η αθλειότητα, αυτό το απάνθρωπο το οποίο μάθαμε τις προηγούμενες μέρες, τότε σκεφτόμαστε να συζητήσουμε. Δηλαδή δεν έχουμε πολιτική πρόληψη πραγματική. Κάνουμε μια διαχείριση της έκτακτης κατάστασης. Έχω λοιπόν την απορία με ποιους πόρους και με ποιους ανθρώπους θα γίνουν αυτά τα οποία συζητιώνται και αυτά τα οποία είπε η κυβέρνηση και οι σωστές παρατηρήσεις που έκανε το δικό μου κόμμα, συμφωνώ απολύτως, αλλά άκουσα για παράδειγμα και την ομιλία του κυρίου Καστανίδη, ήταν εξαιρετική, και άλλων συναδέλφων από την αντιπολίτευση. Δεν θα τα βρείτε αυτά, ζήτησε τη συνδρομή των πολιτικών δυνάμεων, κ. Μητσοτάκη. Εμείς καταθέσαμε πλαίσιο πλήρες, αλλά
Κοιτάξτε να δείτε, εάν δεν δώσεις πραγματική δυνατότητα μέσω πραγματικής αποκέντρωσης υπηρεσιών στην τοπική αυτοδιοίκηση να παρέμβει στον πρώτο και στο δεύτερο βαθμό, εάν δεν βρεθεί η γειτονιά και η κοινωνία κοντά στο πρόβλημα για να μπορεί να παρέμβει με προληπτικές πολιτικές, τότε δεν μαθαίνουμε από αυτά τα οποία γίνονται σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Και με εντυπωσίασε η απουσία από τη συζήτηση του Υπουργού των Εσωτερικών, του κύριου Βορύδη. Θα μου πείτε, ήρθαν 10 υπουργοί. Βεβαίως είναι υπερεπαρκές. Δείχνει όμως ότι η κυβέρνηση δεν έχει αντιληφθεί τη διαδρομή που πρέπει να ακολουθήσει η συντεταγμένη πολιτεία για να καταλάβει και να παρέμβει, να παρέμβει στο πρόβλημα. Δεν αναφέρομαι βεβαίως στην ατυχέστατη δήλωση του Υπουργού τις πρώτες ώρες μετά τις φρικαλές αποκαλύψεις που θεώρησε ότι το ζήτημα πρέπει να αντιμετωπιστεί με τον χημικό ευνουχισμό και μετά έβαλε μία τελεία και εξαφανίστηκε. Ούτε αναφέρομαι στην αυτονόητη απουσία του κυρίου Πέτσα για άλλους λόγους που είναι προφανείς και σχετίζονται με την επικαιρότητα. Κάνω αναφορά στην συγκεκριμένη δομή που έχει επιλέξει η κυβέρνηση για να παρέμβει στο πρόβλημα. Εν πάση περιπτώσει, είναι καλό που έγινε η συζήτηση και νομίζω ότι αν δοθούν τα επόμενα χρόνια πόροι και ανθρώπινοι πόροι και χρήματα, νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε βήματα μπροστά. Εσείς διαφωνείτε με την πρόταση αυτή που έκανε ο κ. Βορύδης με την φόρον απόλυση, αν υπάρξει συνένεση στον χημικό ευνοχισμό? Κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο το επιχείρησε και προ τετραετία η Δανία και βρέθηκε απέναντι με το Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Συμβουλίου της Ευρώπης. Είναι έξω από την ευρωπαϊκή νομική πραγματικότητα. Εστιάζει λάθος στο θέμα της αντιμετώπισης της ποινής αφού έχει τελεστεί το έγκλημα και όχι στη διαδικασία της πρόληψης, και νομίζω ότι είναι ένας νομικός λαϊκισμός κενός περιεχομένου. Δεν το νομίζω εγώ, το νομίζουν και όλοι οι συνάδελφοι από τη Νέα Δημοκρατία, γι' αυτό κανένας δεν συνέχισε τη συζήτηση, ο οποίος αποσκοπεί να ψαρέψει στα θολά νερά της εκτός Νέας Δημοκρατίας ακροδεξίας εν ώψη εκλογών. Νομίζω ότι η χθεσινή συζήτηση μπορεί να είναι μία αφετηρία, όχι συνθημάτων και πυροτεχνημάτων, αλλά μιας πραγματικής πολιτικής για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτά τα δύσκολα φαινόμενα. Άρα, εφόσον λέτε ότι αυτό που λέει ο κύριος Βορύδης ουσιαστικά δεν συμφωνείτε με αυτό, τι πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει για να τιμωρούνται ουσιαστικά αυτοί οι δράστες, να αυστηροποιηθούν περισσότερο οι ποινές, τα ισόβια να είναι ισόβια? Κοιτάξτε, κατά τη γνώμη μου πρέπει να κοιτάξουμε πώς θα φτάνουν λιγότεροι στο να είναι εκεί. Πώς θα εκπαιδεύσουμε τις κοινωνίες, πώς θα προστατεύσουμε τα παιδιά, πώς θα βάλουμε την εκπαιδευτική κοινότητα, όλους τους εμπλεκόμενους που μπορεί να γνώριζαν ή σώπασαν σε αυτές τις φρικαλαιότητες, ώστε να αποτρέψουμε αυτό το έγκλημα. Ο ποινικός και ο νομικός λαϊκισμός του κυρίου Βορύδη είναι γνωστός. Ψάχνοντας τις δηλώσεις του, ανέτρεξα μέσω του διαδικτύου σε προηγούμενες δηλώσεις που είχε κάνει το 2013 για την επαναφορά της θανατικής ποινής, τότε ως νέος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Πρόσφατα είχε τότε αποχωρήσει από το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Συμφωνώ ότι η ποινή είναι αυστηρή και πρέπει να είναι αυστηρή και πρέπει να υπάρχει μηδενική ελαστικότητα. Είμαι όμως αντίθετος στον... Εγώ είμαι βιολόγος, δεν είμαι νομικός. Είμαι αντίθετος στο να συζητάμε τέτοια ευαίσθητα ζητήματα με όρους συναισθηματικής παρόρμησης που είναι αυτονόητη για όλους μας. Να ακούσουμε τι λέει η νομική επιστήμη, να ακούσουμε τι εφαρμόζει σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες και να κάνουμε ό,τι πρέπει για να μην φτάνουμε στο σημείο της τιμωρίας του δράστη, αλλά για να αποτρέπουμε τον όποιο δράστη να μπορέσει να κάνει αυτή την βάρβαρη, εγκληματική, απάνθρωπη και σκοτεινή πράξη. Τώρα, αυτούς που χαστούκησε ο καθρέφτης που είπε χθες ο κ. Μητσοτάκης για σας, θα έλεγε για τον ΣΥΡΙΖΑ?
Δεν ξέρω για ποιον τα έλεγε και εντάξει, ο κύριος Μητσοτάκης έχει τα δικά του αδιέξοδα. Καταλαβαίνω ότι δεν θα έρθει αύριο, να απαντήσει στην επίκαιρη ερώτηση στην ώρα του Πρωθυπουργού που του έκανε ο Αλέξης Τσίπρας για τις πρόσφατες αποκαλύψεις. Νομίζω θα είναι σε ταξίδι. Σε ναυαρχή. Ας έρθει όποτε θέλει. Εμείς εδώ θα είμαστε, θα τον περιμένουμε. Δεν είναι. Και την προηγούμενη εβδομάδα που μπήκε η συζήτηση για το πόρισμα της Εξεταστικής Επιτροπής για τις παρακολουθήσεις, πάλι ήταν σε ταξίδι. Έχουμε κάνει και εμείς στο Μέγαρο Μαξίμου, ξέρουμε ότι είναι βαρύ το πρόγραμμα, κύριε Πέγκο. Όμως όποτε χρειαστεί, εμείς συνεννούμε να ανοίξει η Βουλή και απογεύματα και βράδια να βρει ο κύριος Μητσοτάκης, όταν δεν βρίσκεται να κάνει ποδήλατο που έκανε το τριήμερο, να έρθει να απαντήσει. Όχι, επειδή το ξέρω. Ο κύριος Τσίπρας θες διαφυγομαχία. Ναι, όχι, επειδή το ξέρουμε ότι είναι βαρύ το πρόγραμμά του, να μας πει ποιο είναι το πρόγραμμά του, να προσαρμόσουμε εμείς το πρόγραμμά μας πάνω στο δικό του πρόγραμμα για να έρθει να απαντήσει. Αλλά στο συγκεκριμένο θέμα από την κυβέρνηση λέγανε ότι ό,τι ζητήσατε το είχαμε κάνει. Του κυρίου Μητσοτάκη βρίσκεται η εφημερίδα Τα Νέα και η εφημερίδα Το Βήμα, που δεν είναι η εφημερίδα Documento, που είναι οι ναυαρχίδες του συμπολιτευόμενου τύπου ή εν πάση περιπτώσει είναι στο φιλοκυβερνητικό τύπο. Και από εκεί που ο κύριος Μητσοτάκης στην αποδελτίωση έπαιρνε το πρωί τις εφημερίδες και καμάρωνε τις δημοσκοπήσεις και τις υποκλοπές τέλος, ξαφνικά βλέπει τα ζητήματα να ξανανοίγουν. Αυτά είναι λοιπόν τα ζητήματα του καθρέφτη. Τώρα, στο χθεσινό, είδατε ότι από τις τοποθετήσεις τις δικές μας, εμείς δεν θεωρούσαμε και δεν θεωρούμε ποτέ σαν πολιτικός και κομματικός φορέας ότι αυτά είναι ζητήματα κομματικού χρώματος και κομματικής ταπέλας. Όποιος το κάνει αυτό, κάνει μεγάλο λάθος. Όποιος επικαλείται αυτή την κατάσταση για να δημιουργήσει εξαντανακλάσεως πόλωση και τοξικότητα, έχει τα αδιέξοδά του. Άρα θεωρείτε πως κάποιο... δεν έγινε προσπάθεια πολιτικοποίησης αυτής της θεωρίας? Θεωρώ λάθος την όποια προσπάθεια κομματικοποίησης και πολιτικοποίησης. Σας το είπα και προηγουμένως, κύριε Αγκάτσου, και ήταν και το πνεύμα των χθεσινών μας τοποθετήσεων. Όποιος μπορέσει να προσθέσει ένα λιθαράκι στην πρόνοια, στην πρόβλεψη, στην προστασία του παιδιού, στην κοινωνική συνοχή, εδώ ανεβαίνει η παιδική φτώχεια. Εδώ βλέπουμε δείκτες που έχουν σχέση με την κοινωνική συνοχή και την ευημερία των παιδιών να υποχωρούν στην Ελλάδα παραπάνω από τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Είναι δυνατόν αυτά τα ζητήματα τα οποία διαμορφώνουν τις κοινωνίες του αύριο να είναι με τα σκληρά κομματικά γυαλιά και με τις κομματικές σημαίες? Όχι, καθένας κάνει τον απολογισμό του και σαν κυβέρνηση και σαν αντιπολίτευση και κρίνεται από το έργο του. Εμείς εκεί μένουμε. Και ο κύριος Μητσοτάκης, όποτε θέλει να κοιτάξει τον καθρέφτη του, μπορεί να τον κοιτάξει και αυτός προσωπικά. Να δει ποιος κυβερνάει αυτή τη χώρα και πώς την κυβερνάει. Τώρα, επειδή βάλατε και το θέμα μέσω της συζήτησης που δεν θα γίνει στην ώρα του Πρωθυπουργού για το θέμα των υποκλοπών, περιμένουμε και τους Ευρωπαίους. Περιμένετε να βγει κάτι από εκεί? Δεν θέλει στην ώρα του Πρωθυπουργού. Ας πάνε σε ένα. Να φωνάξετε τους εδώ. Ας πάνε σε ένα άλλο πάνελ. Σε ένα debate να συζητήσουν. Έτσι κι αλλιώς βλέπω η δημοφιλία του κύριου Μητσοτάκη κάθε φορά που βγαίνει ένα σκάνδαλο μεγαλώνει. Τώρα μετά τα απίστευτα του κυρίου Πάτσι που πήρε δάνειο από την τράπεζα 4 εκατομμύρια για να αγοράσει δάνεια που πήρε πάλι από την ίδια τράπεζα αξίας 65 εκατομμυρίων, τώρα θα βγει ακόμα πιο δημοφιλής ο κύριος Μητσοτάκης που επέλεξε αυτούς τους βουλευτές και έχει ένα τμήμα τέτοιο στην κοινοβουλευτική ομάδα. Όπου θέλει πολιτική αναμέτρηση με τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης ή και με τους άλλους αρχηγούς, εγώ δεν έχω εξουσιοδότηση να μιλήσω για τους άλλους, εμείς είμαστε εδώ και δεν θα ξεφύγει, κύριε Πέγκο. Αυτά τα θέματα και από την Ευρώπη θα βγουν και από το διεθνή τύπο θα βγουν και από δημοκράτες ανθρώπους μέσα στη Νέα Δημοκρατία θα βγουν. Γιατί δεν είναι όλοι στη Νέα Δημοκρατία μαφία να πηγαίνουν να παίρνουν τα δάνεια του κόσμου 65 εκατομμύρια με 4 εκατομμύρια από την τράπεζα τα δάνεια 4 εκατομμύρια. Δεν είναι όλοι στη Νέα Δημοκρατία με μία ψήρα σταυτή να ακούνε τι λέει ο τάδε εκδότης, ο τάδε επιχειρηματίας, ο τάδε πολιτικός αντίπαλος, ο τάδε δημοσιογράφος.
ο ΤΑΔΕ. Διάβασα το ρεπορτάζ. Μέσα αυτοί παρακολουθούσε ο ένας τον άλλον μέσα στο Μέγαρο Μαξίμου. Μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να κυβερνήσουν χώρα? Αυτή είναι κίνδυνος για όλα, για τη δημοκρατία, για την ομαλότητα, για τη συνοχή. Και να σας πω κάτι. Όλα αυτά τα οποία μοιάζουν ως χωριστά θέματα, κατά τη γνώμη μου συνδέονται. Είναι η καθεστωτική νοοτροπία του κυρίου Μητσοτάκη. Είναι η αντίληψη αυτής της κυβέρνησης ότι από το 2019 και μετά, που ανέλαβαν τις τύχες της χώρας, ακολουθούμε με κάθε τρόπο το δρόμο της εξουσίας και του χρήματος. Αυτό είναι το σκάνδαλο των υποκλοπών. Αυτό είναι το σκάνδαλο με τον κύριο Πάτση. Αυτό είναι το σκάνδαλο, τα σκάνδαλα. Λέμε καμιά φορά στο ΣΥΡΙΖΑ 7,5 δισεκατομμύρια απευθείας αναθέσεις. Αυτό είναι ένας τίτλος. Πολλοί δεν το καταλαβαίνουν. Λέει τι 7,5 δισεκατομμύρια, ξέρετε είναι αυτό. 100 χιλιάρικα στον κύριο Πέγκο που είναι φίλος μου. 50 χιλιάρικα στην κυρία Γκάτσου που είναι φίλη μου. 200 χιλιάρικα. Τη ρίξατε τη φίλη σας. Ναι, γιατί είσαι πιο πολύ φίλος μου. Χαίρεται, το έκανα ανάποδα. Λοιπόν, να, στον κύριο πίσω από την κάμερα. 500 χιλιάρικα τον βάζουμε και στο Μητρό Στελεχών. Δεν είναι τίμιο, δεν είναι άξιο για τους Έλληνες πολίτες να έχουν μια τέτοια κυβέρνηση. Και μετά να λέμε, και πού θα βρούμε τα λεφτά να κάνουμε κοινωνική πολιτική? Πού θα βρούμε τα λεφτά να κάνουμε πολιτική συνοχής? Πού θα βρούμε τα λεφτά να αυξήσουμε μισθούς και σύνταξη? Βέβαια, άμα τα έχουν μασίσει τα λεφτά, άμα τους αφήσαμε 37 δις ταμείο που τα πήραμε και από εσάς και από την κυρία Γκάτσου και από τον κύριο πίσω από την κάμερα, φορολογώντας για να βγει η χώρα από τα μνημόνια, και ήρθαν οι ακρίδες και τα μασίσαν όλα, πού θα βρεθούν τα λεφτά να περάσουμε το δύσκολο χειμώνα? Με τα μακαρόνια του κυρίου Γεωργιάδη και με τις φωτογραφίες μέσα από τα σούπερ μάρκετ έτσι πριν ο χειμώνας. Όταν μπήκατε μέσα, σας είπα ότι είστε αγριεμένοι. Τι είναι? Ότι έχετε οξύ πολιτικό λόγο. Εγώ είμαι ήρεμος. Ναι, γιατί ο κόσμος θεωρώ. Στον οξύ πολιτικό λόγο που να δούμε μέχρι τις εκλογές πού θα φτάσει αυτό το πράγμα. Γιατί έχει ξεκινήσει τώρα σκανδαλολογία. Δεν είναι σκανδαλολογία, είναι σκάνδαλα. Σκανδαλολογία λέει μία πλευρά, σκάνδαλα, διαφορά. Σκάνδαλα είπε η Νέα Δημοκρατία. Γι' αυτό τον διώξανε τον κύριο Πάτση. Γιατί αν ήταν σκανδαλολογία θα τον κρατάγανε. Έτσι δεν είναι? Δεν τον διώξαν άνευ σκανδάλου. Το θέμα είναι ο κουμπάρος του γνώριζε. Γνώριζε που ήταν νούμερο 2 μέσα στο Μέγαρο Μαξίμου. Γιατί αυτοί εκεί στο Μέγαρο Μαξίμου δεν ξέρω τι κάνουν. Παρακολουθούν κάποιοι γύρω τους, δεν ξέρουν τίποτα. Αγοράζει ο ένας τα δάνεια τα λουνού στο 5% της τιμής και πάνε τα πουλήσει μετά, δεν ξέρουν τίποτα. Τι ξέρουν αυτοί? Πώς κυβερνάνε αυτή τη χώρα? Βλέπουν τις τιμές να ανεβαίνουν, δεν ξέρουν τίποτα. Βλέπουν τι γίνεται σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες που η επιδότηση είναι καλύτερη, τους θέμε εμείς μετά. Δηλαδή είναι κυβέρνηση αυτό το πράγμα. Για να πάμε τώρα που είπατε και στα μακαρόνια του κυρίου Γεωργιάδη, γιατί χθες διαφήμιζε αναλυτικά τις πολύ καλές και αναλυτικές τιμές. Και χαμηλές τιμές μάλλον. Εντάξει, να πάνε κυρία Γκάτσου οι πολίτες στα σούπερ μάρκετ. Να δουν. Εγώ το είπα και προηγουμένως στον κύριο Πέγκο. Δεν χρειάζεται φωνές. Χρειάζεται ψυχραιμία. Ο κόσμος χρειάζεται απαντήσεις και λύσεις. Το πιο εύκολο είναι να ανέβω πάνω στο τραπέζι εγώ εδώ και να χοροπηδάω το πόσο κακή. Μα το ξέρει ο κόσμος. Δηλαδή πας στο σούπερ μάρκετ, 150 ευρώ πράγματα παίρνεις, 2,5 σακούλες γεμίζεις. Πας στο πρατήριο της βενζίνης, αφήστε τη βενζίνη που είμαστε μακράν πρώτη, δεύτερη, σταθερά σε όλη την Ευρώπη, αλλά ξέχασα και εσείς και η κυρία Γκάτσου έχετε Porsche Cayenne και αν σας χαμηλώσουμε το φόρο θα σας ευνοήσουμε. Έχουμε ντίζελ που είναι και πολύ χειρότερο. Λοιπόν, το ντίζελ, κοιτάξτε τώρα με το ντίζελ, τι αδικία. Μην χρησιμοποιήσω άλλο όρο, γιατί αφαίρεσαν την επιδότηση στο ντίζελ. Τι είναι το ντίζελ? Το καύσιμο που κινείται ο αγρότης. Το καύσιμο που χρησιμοποιούν οι μεταφορικές. Το καύσιμο το οποίο χρησιμοποιεί η μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Δεν είναι λογικό ότι όταν το ντίζελ είναι στα 2,10 που σε όλη την Ευρώπη είναι 1,60, 1,70, 1,80, εδώ είναι 2,10. 1,85 πριν φύγει η επιδότηση, 2,10. Δεν είναι λογικό να έχουμε ακρίβεια. Δηλαδή ακρίβεια δεν είναι κάτι το οποίο πέφτει από τον ουρανό. Βεβαίως, έχουμε τη δυσμενή συνθήκη του πολέμου. Για την ακρίβεια δεν γεννάται θέμα. Το θέμα είναι ότι αν φταίει ο Μητσοτάκης, που λέτε εσείς για την ακρίβεια. Δεν φταίει. Ή φταίνε όταν είναι ο πιο ακριβός. Η Ουκρανία και η Ρωσία. Ναι. Μα προφανώς έχουμε μια δυσμενή συνθήκη, αλλά όλοι την έχουν αυτή. Γιατί ακρίβεια έχουν και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Ναι. Γιατί εμείς έχουμε την πιο ακριβή
βενζίνη σε σχέση με τους άλλους. Είπαμε. Γιατί εσείς και η κυρία Γκάτσου έχετε Porsche Cayenne. Γιατί έβγαλε την επιδότηση από τον ντίζελ. Και έχουμε και το πιο ακριβό ντίζελ. Δηλαδή, εν πάση περιπτώσει. Από Cayenne έχουμε μόνο σε πιπέρι. Ναι, μα κοιτάξτε τώρα όμως κάτι. Δηλαδή, βλέπουμε μία τρέλα. Τα κέρδη των. Πληρώνει ο κόσμος 2 και 2,10 το ντίζελ. Τα κέρδη των εταιριών πετρελαιοειδών, μια χαρά. Δημοσιεύει ισολογισμούς πάνω από μισό εκατομμύριο ευρώ στο πρώτο τρίμηνο ή εξάμηνο, δεν θυμάμαι καλά. Γιατί να είναι εκεί τα λεφτά και να μην είναι στην τσέπη του πολίτη για να μπορέσει να περάσει. Με πιο την ίδια λογική όμως η άλλη παρέμβαση, ας πούμε το ΦΠΑ ή τα οριζόντια μέτρα. Λένε από το Υπουργείο Οικονομικών ότι θα γυρίσει μπούμεραγκ, θα κοπούν άλλοι πόροι. Γιατί δηλαδή να... υπάρχει τέλεια παρέμβαση, υπάρχει τέλειο μέτρο. Κοιτάξτε, τέλεια παρέμβαση δεν υπάρχει. Αλλά όταν είσαι ο χειρότερος στην Ευρώπη, στην ακρίβεια, τότε, και βλέπω, καμαρώνει ο κύριος Γεωργιάδης, λέει πέσαμε κάτω από το μέσο όρο του πληθωρισμού. Φυσικά, αφού τον Οκτώβρη του 2021 είχαμε το μεγαλύτερο πληθωρισμό στην Ευρώπη και ο πληθωρισμός πάει συγκριτικά Οκτώβρη με Οκτώβρη, Νοέμβρη με Δεκέμβρη, Σεπτέμβρη με Σεπτέμβρη, Δεκέμβρη με Δεκέμβρη, φυσικά αυτό το φαινόμενο της τιμής θα αρχίσει να υποχωρεί στατιστικά. Κοινωνικά τι γίνεται? Εκτός από την τιμή, το αντέχει και... ο κόσμος να πηγαίνει να πληρώνει 2 ευρώ το λίτρο το γάλα? Αντέχει? Έχει εικόνα ο υπουργός πόσο έχει το ψωμί? Το ότι λέει ότι αν μειώσω το ΦΠΑ στα είδη πρώτης ανάγκης από το 24 στα 6% αυτό δεν θα περάσει στην αγορά, ομολογεί την ανεπάρκειά του και την ανικανότητά του. Αυτό κάνει. Σου λέει το χαμηλώνω, δεν μπορώ να το επιτηρήσω, θα έχω εσχροκέρδια, θα έχω κλεψιά και ούτω καθεξής. Πιστεύετε εσείς ότι έχουν απήχηση στον κόσμο αυτό το οποίο λέτε? Δηλαδή, παράδειγμα το ψωμί. Όταν πλακώνονται οι δύο μεγαλύτεροι σιτοβολώνες, το ψωμί θα ανέβει. Ναι, πόσο, αυτό, πόσο θα γι' αυτό ανέβει. Λέω ότι υπάρχει αν και εσείς που έχετε, κόσμο. Ναι, ένα λεπτάκι κύριε Πέγκο. Φυσικά το ψωμί θα ανέβει. Αλλά αν και εσείς που έχετε φούρνο κερδοσκοπείτε πάνω σε αυτό, θα ανέβει παραπάνω. Αν εσείς που έχετε φούρνο και έχετε τα υψηλότερα μεταφορικά για να πάει και να έρθει το ψωμί, έχετε το υψηλότερο ντίζελ στην Ευρώπη, θα ανέβει παραπάνω. Αν έχετε με βάση την έκθεση της Eurostat το ακριβότερο ρεύμα για την επιχείρησή σας στην Ευρώπη, θα ανέβει ακόμα παραπάνω. Και σε εσάς θα ανέβει. Το ψωμί και στην Πορτογαλία ανεβαίνει το ψωμί και στη Γερμανία ανεβαίνει το ψωμί. Πόσο? Πόσο? Και πόσο αντέχει ο κόσμος? Πόσο μπορεί? Και δεν είναι τι λέω εγώ σαν κόμμα. Είναι τι βιώνει ο Έλληνας πολίτης. Θυμάστε πέρσι, ήμασταν εδώ, με φιλοξενείτε συχνά και σας ευχαριστώ. Συζητάγαμε για το φαινόμενο των δύο τρίτων. Δηλαδή ότι στις 20 κάθε μήνα... σε ένα μεγάλο μέρος της κοινωνίας, το 25, 30, 40% εξαντλούνται τα χρήματα και δεν έχει δυνατότητα μετά να συνεχίσει σφίγγει τα δόντια την τελευταία εβδομάδα, το τελευταίο δεκαήμερο. Αυτό τώρα έχει υποχωρήσει ακόμα πιο πολύ. Και δεν έχουμε μπει στο χειμώνα. Δεν έχουμε μπει στο χειμώνα. Τι θα γίνει όταν ανάψουν οι λέβητες του φυσικού αερίου που όλα τα προηγούμενα χρόνια και μέσα από τα μίντια μας λέγανε, κύριε Πέγκο, βάλτε λέβητα φυσικού αερίου. Κύριε Αγκάτσου, βάλτε λέβητα φυσικού αερίου. Μαζί με τον ντίζελ. Λοιπόν, τώρα μαζί με τον ντίζελ και μαζί με το ρεύμα. Έχετε εικόνα πόσο κάνει αυτή τη στιγμή μία φέτα γαλοπούλα, μία φέτα τυρί, μία φέτα, ένα πακέτο ετάκι με 10 φέτες. Σε ποιο σούπερ μάρκετ? Πρέπει να ψάχνουμε στο Σκλαβενίτη, στο Μαρούσι που είναι δίπλα στο σπίτι μου, στον Άγιο Θωμά. Είναι έξω από τα όρια η ακρίβεια. Είναι τρελή η ακρίβεια. Ένα κουτί γαλλικός καφές, το μεγάλο που έκανε πέρσι 6 ευρώ αυτή την περίοδο, τώρα έχει 10. Ο γαλλικός καφές. Αυτό δεν είναι μόνο ακρίβεια, είναι και κερδοσκοπία. Είναι και διάμεσα κόστη. Είναι και το ζήτημα των ελεγκτικών μηχανισμών. Και αυτό δεν μπορεί να τιθασευτεί με τις φωτογραφίες του κ. Γεωργιάδη με τα μακαρόνια νούμερο 6. Και σε ποια εταιρεία τώρα μακαρόνια νούμερο 6? Γιατί εμείς που τρώμε και μακαρόνια ξέρουμε. Αλλιώς είναι μπαρίλα νούμερο 6, αλλιώς είναι μίσκο, μην κάνετε διαφημίστα. Μας πόνο κεφαλιάζει τώρα να ψάχνουμε να βρούμε. Πρέπει να εκπαιδευτούμε, το μόνο σίγουρο είναι αυτό. Να γίνουμε εκπαιδευμένοι καταναλωτές. Βέβαια. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Ραχαριάδη. Πρώτου κλείσουμε να πω και για το. Επειδή ξεκίνησε και στο μάτι μετά από 4 χρόνια η δίκη. Τελικά. Ψάχνατε τότε για ένα λάθος, είχε γίνει η περίφημη δήλωση, ψάχνουμε για ένα λάθος και δεν βρίσκουμε
σε αυτή η δήλωση επιμένετε? Η δικαιοσύνη πρέπει να κάνει τη δουλειά της. Και πρέπει να τα ψάξει όλα μέχρι τέλους. Είναι ευθύνη της πολιτείας απέναντι και σε αυτούς που έφυγαν, αλλά και σε αυτούς που έμειναν πίσω, αλλά και όσους θυμόμαστε αυτές τις στιγμές και κλονιζόμαστε. Στα πολιτικά μπορώ να πω πολλά. Όλους αυτούς τους οποίους απέπεμψε ο Αλέξης Τσίπρας μετά την τραγωδία στο Μάτι ως επιχειρησιακά υπεύθυνους. Ξέρετε, εμείς δεν είμαστε δικαστήριο να πούμε φταίει ο Τάδε, ο Δίνα κτλ. Τους πήρε ο κύριος Μητσοτάκης και τους αναβάθμισε και στην πυροσβεστική και στην πολιτική προστασία και παντού. Άρα λοιπόν έχουν περάσει 4 χρόνια από αυτή τη συγκλονιστική στιγμή. Στο επίπεδο της αποκατάστασης δεν έχουν γίνει αυτά τα οποία έπρεπε να έχουν γίνει. Η δικαιοσύνη να προχωρήσει μέχρι τέλους και να δώσει τις δικές της απαντήσεις και τη δική της ετοιμιγορία. Και ο κύριος Μητσοτάκης να μας εξηγήσει γιατί αυτοί οι οποίοι είχαν την ευθύνη εκείνου του συγκλονιστικού απογεύματος από την πυροσβεστική και την αστυνομία βρέθηκαν επί δικής του κυβερνήσεως αναβαθμισμένοι και όχι εκτός, όπως κάναμε εμείς αμέσως μετά το συγκλονιστικό συμβάν. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ζαχαρία, που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ για την παρουσίαση και την άνετη συνέχεια. Και εμείς να περάσουμε τώρα να δούμε τι είπαν οι υπουργοί και οι υφυπουργοί της κυβέρνησης για το σχέδιο δράσης για τη σεξουαλική κακοποίηση και εκμετάλλευση των παιδιών. Τις πολιτικές και τις δράσεις για την προστασία των παιδιών από τη σεξουαλική κακοποίηση και εκμετάλλευση περιέγραψε στην τοποθέτησή του ο Υπουργός Επικρατείας Άκης Σκέρτσος. Το σχέδιο αυτό αποσκοπεί στην θεραπεία όλων των συστημικών προβλημάτων που αντί να αντιμετωπίσουν καταλήγουν να υποθάλπουν το φαινόμενο. Γιατί τα προβλήματα που διατρέχουν οριζόντια πολλούς και αλληλοσυνδεόμενους τομείς δεν επιλύονται με αποσπασματικές πολιτικές και δράσεις. Η επιδίωξη σύνθετων στόχων πολιτικής, όπως είναι η προστασία των παιδιών από τη σεξουαλική κακοποίηση και εκμετάλλευση, περιλαμβάνουν την πρόληψη, περιλαμβάνουν την καταστολή, περιλαμβάνουν και την επανένταξη. Η προστασία των ανηλίκων είναι ένα κρίσιμο και αυτονόητο καθήκον μας, σημείωσε από την πλευρά του ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Τάκης Θεοδωρικάκος. Έχουμε αναδείξει την προστασία των ανηλίκων σε κύρια προτεραιότητα και αυτές οι δράσεις εντάσσονται στο Εθνικό Σχέδιο για την Προστασία των Παιδιών από τη Σεξουαλική Κακοποίηση έως το 27. Αυτές οι δράσεις αφορούν την πρόληψη εκδήλωσης της εγκληματικής δραστηριότητας, την προστασία των παιδιών και από το ενδεχόμενο να γίνουν θύματα, αλλά και την άμεση εξιχνίαση αξιόπινων πράξεων. Η βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, Έλενα Ράπτη, εισηγήτρια του Εθνικού Σχεδίου, τόνισε πως σήμερα γίνεται η εκκίνηση μιας εθνικής προσπάθειας προστασίας των παιδιών. Φέρνεται ένα ξεπερασμένο μοντέλο δράσης χωρίς κονδύλια για επικοινωνιακούς λόγους, υποστήριξε η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, Θεάνο Φωτίου. Το Εθνικό Σχέδιο Δράσης είναι η εκκίνηση από την πολιτεία μιας νέας, καλά οργανωμένης και στοχευμένης εθνικής προσπάθειας με μηδενική ανοχή απέναντι σε σεξουαλική βία κατά των παιδιών, κινητοποιώντας όλες τις θεσμικές και κοινωνικές δυνάμεις για την εξάλληψη του φαινομένου. Σε αυτή την τεράστια αλλαγή απαιτούνται κονδύλια και μια μεγάλη επένδυση στο μέλλον, χιλιάδες προσλήψεις, όχι ευχολόγια 115 σελίδων και 80 ατάκτως ερημένων μέτρων. Αναπαράγεται ένα μοντέλο παιδικής προστασίας ξεπερασμένο. Η φαινομένα δείκτη προστασίας για κάθε παιδί εφαρμόζοντας συγκεκριμένες πρωτοβουλίες στα σχολεία μας, τόνισε η Υπουργός Παιδείας Νίκη Κεραμέως, ενώ ο Θάνος Πλεύρης, Υπουργός Υγείας, μίλησε για το Εθνικό Αρχείο Καταγραφής και Επιτήρησης Κρουσμάτων και την επιμόρφωση των επαγγελματιών υγείας. Ψυχολόγοι και κοινωνική λειτουργία στα σχολεία μας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όταν αναλάβαμε την ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας την τελευταία χρονιά της προηγούμενης διακυβέρνησης υπήρχαν περίπου 1.700 ψυχολόγοι και κοινωνική λειτουργία στα σχολεία μας. Τώρα πάνω από 3.200. Μια τεράστια αύξηση του στελεχειακού δυναμικού ψυχολόγων και κοινωνικών λειτουργών που υπηρετούν στα σχολεία μας, που υποστηρίζουν συνολικά την εκπαιδευτική κοινότητα. Μέσα στο Εθνικό Σχέδιο Δράσης θα δείτε πρώτα απ' όλα το Εθνικό Αρχείο Καταγραφής και Επιτήρησης Κρουσμάτων, το οποίο φιλοδοξούμε να είναι μια ενιαία βάση που ήδη λειτουργεί, αλλά πρέπει να έχει έναν ενιαίο χαρακτηρισμό, προκειμένου συνολικά κάθε
πράξη κακοποίησης του παιδιού να μπορεί να καταγράφεται και να υπάρχει μια συγκεντρωτική βάση που να μπορούμε να παρακολουθούμε. Απαιτείται χάραξη εθνικής στρατηγικής με δομές, πόρους, ουσιαστικών υπηρεσιών, σημείωσε η βουλευτής του ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής, Νάντια Γιαννακοπούλου. Όλα αυτά τα εγκλήματα αποκαλύπτουν το πραγματικό πρόσωπο του αστικού καπιταλιστικού κράτους, τόνισε ο Γιάννης Δελής από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Απαιτείται η χάραξη μιας εθνικής στρατηγικής και πολιτικών με δομές, με ανθρώπινο δυναμικό, με πόρους και με παροχή ουσιαστικών ποιοτικών υπηρεσιών. Χωρίς πόρους και χωρίς ανθρώπινο δυναμικό δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Αν κάτι δείχνουν όλες αυτές οι αποκαλύψεις για το έγκλημα σε βάρος ενός 12χρονου παιδιού, δεν είναι παρά μια ακόμα απόδειξη ανάμεσα στις πολλές για το πόση φρίκη μπορεί να γεννήσει αυτή η κοινωνία της ταξικής εκμετάλλευσης και της καταπίεσης. Και για το πόσο εχθρικό για το λαό έχει εξελιχθεί πια στην εποχή μας αυτό το αστικό καπιταλιστικό κράτος. Την πρόληψη, την επικοινωνία και την ενδυνάμωση των παιδιών ως βασικούς άξονες πολιτικής του Υπουργείου Εργασίας υπογράμμισε η Δόμνα Μιχαηλίδου, Υφυπουργός Εργασίας. Η παιδική κακοποίηση δεν είναι πτέσμα που αντιμετωπίζεται με νουθεσίες και αυστηρές προειδοποιήσεις. Είναι πολύ σοβαρό αδίκημα και πρέπει να αντιμετωπίζεται δικαστικά, να προλαμβάνεται στον μεγαλύτερο δυνατό βαθμό από την πολιτεία και να αντιμετωπίζεται εκ των υστέρων υποστηρικτικά μέσα στην κοινότητα και μέσα στην οικογένεια. Η Σοφία Χάιδο Ασημακοπούλου από την Ελληνική Λύση ζήτησε να ανοίξουν τα στόματα της κοινωνίας και να αυστηροποιηθούν οι ποινές, ενώ η βουλευτής του Μέρα 25, Σοφία Σακοράφα, έκανε λόγο για ένα σχέδιο δράσης ευχολόγιο χωρίς ουσία. Το ζήτημα για την αντιμετώπιση υποθέσεων παιδικής κακοποίησης είναι να ανοίξουν τα στόματα της κοινωνίας, που συχνά μένει σιωπηλή ακόμα και όταν γνωρίζει ή υποπτεύεται εξαιτίας μιας σειράς λόγων. Ήταν απολύτως απαραίτητη η θέσπιση ενός θεσμικού πλαισίου αναφορικά με την πρόληψη της παιδικής κακοποίησης. Πουθενά λόγος για ανάγκη προσλήψεων, πουθενά λόγος για αναγκαίους πόρους. Τελικά το όλο σχέδιο νομίζω ότι φαίνεται και να περιορίζεται μόνο σε σεμινάρια όπου το υπάρχον προσωπικό των υποστελεχωμένων υπηρεσιών σε σχολεία, δήμους και δομές θα εκπαιδευτεί για να ασκεί παράλληλα με όλα τα άλλα και τα πρόσθετα καθήκοντα που προβλέπει αυτό το εθνικό σχέδιο. Ο Υφυπουργός Δικαιοσύνης Γιώργος Κότσιρας ανέφερε πως κεντρικός άξονας των πολιτικών του Υπουργείου είναι η προστασία των ανηλίκων και έκανε ειδική αναφορά στο ειδικό ποινικό μητρό. Στον προληπτικό έλεγχο όλων των φορέων παροχής αθλητισμού με την απέτηση ποινικού μητρώου στάθηκε ο Υφυπουργός Αθλητισμού Λευτέρης Αυγεννάκης. Τα τελευταία τρία χρόνια με τις πολιτικές πρωτοβουλίες που έχουμε λάβει σε αρκετά ζητήματα που αφορούν τις αρμοδιότητες του Υπουργείου Δικαιοσύνης έχουμε θέσει την προστασία της ανηλικότητας ως ένα κεντρικό άξονα των πολιτικών μας επιλογών. Μια κομβική δράση που περιλαμβάνεται και στο Εθνικό Σχέδιο Δράσης που συζητάμε σήμερα και θα δημιουργηθεί τις επόμενες εβδομάδες είναι το ειδικό ποινικό μητρό. Εμείς πολύ πολύ σύντομα, πολύ γρήγορα προχωρήσαμε στον έλεγχο του προσωπικού φορέων παροχής υπηρεσιών αθλητισμού, πολιτισμού και ψυχαγωγίας και την υποχρέωση προσκόμισης ποινικού μητρώου. Με σχετικό νομοθέτημα που έχουμε ήδη θεσπίσει, την υποχρέωση όλων των φορέων παροχής υπηρεσιών αθλητισμού, πολιτισμού και ψυχαγωγίας του δημοσίου και ιδιωτικού τομέα που έρχονται σε καθημερινή επαφή με παιδιά. Στο σημείο αυτό έχουμε κοντά μας την βουλευτή του ΠΑΣΟΚ Κινήματος Αλλαγής, την κυρία Χαρά Κεφαλίδου από τον νομό Δράμας. Καλή σας μέρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα, καλό μήνα. Καλό μήνα, να είστε καλά. Και θα έλεγα ότι ο νομός σας ταιριάζει τώρα με αυτό το θέμα που θα ξεκινήσουμε, γιατί είναι δράμα η κατάσταση με όλα αυτά που ακούγονται για τα ανθρωπόμορφα τέρατα, με τα παιδάκια, με τις κακοποιήσεις. Αλλά και με μια κοινωνία η οποία έρχεται κατόπιν εορτής πάλι. Λοιπόν, να σας πω την αλήθεια, κάθε μέρα νομίζουμε ότι μέχρι εκεί είναι και δεν θα ακούσουμε κάτι χειρότερο. Και κάθε μέρα βλέπετε ότι αυτό και αυξάνει και πολλαπλασιάζει. Είδαμε πρόσφατα, χθες, αν δεν κάνω λάθος, συγγραφέα παιδικών βιβλίων να είναι άνθρωπος με υπόνοια πορνογραφικού υλικού και μιας εντελώς διαφορετικής εικόνας από αυτήν που μέσα από το συγγραφικό του έργο προέβαλε. Μια αποκτήνωση, θα σας έλεγα, της κοινωνίας, και αυτό δείχνει να μην σταματάει. Αλλά
Σκέφτομαι καμιά φορά ότι για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, πρώτα απ' όλα χρειάζεται χρόνος. Και χρειάζεται να έχει προηγηθεί και μια διάλυση του κοινωνικού ιστού και της κοινωνικής συνοχής, που σημαίνει ότι σιγά σιγά εν είδη μυθριδατισμού μπαίναμε σε μια διαδικασία και δεν το καταλαβαίναμε. Με ανοχή, με μια αν θέλετε αξιολόγηση διαφορετική της καθημερινότητας. Φυσικά με όλο αυτό που έχουμε ζήσει με μνημόνια, με πανδημία, όλα παίξαν το ρόλο τους. Αλλά η εικόνα που αντιμετωπίζουμε με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας είναι πραγματικά αποκαρδιωτική για το πώς έχει χαθεί η κάθε έννοια αξίας, ηθικού πλαισίου ζωής, μια αυτοσυγκράτηση. Αλλά απ' την άλλη πρέπει να έχουμε πάντα στο μυαλό μας, όταν μιλάμε για θέματα ειδικά κακοποίησης παιδιών, ότι υπάρχει ένα τρίγωνο. Ξεκινάς από την οικογένεια, που είναι ό,τι πιο σημαντικό στη ζωή όλων μας. Συνεχίζεις με το σχολείο, που πρέπει να είναι σε μια ανοιχτή σχέση και μια ειλικρινή σχέση με την οικογένεια, γιατί εκεί τα παιδιά μας περνούν το μεγαλύτερο διάστημα της ημέρας. Και αν κάπου μπορεί κανείς να καταλάβει μια διαφορά στη συμπεριφορά των παιδιών, σίγουρα είναι και στο σχολείο. Και μετά έρχεται ο Δήμος. Έρχεται δηλαδή η γειτονιά, που είναι ένα ευρύτερο περιβάλλον, και φυσικά οι κοινωνικές δομές του Δήμου, που πρέπει να είναι κοντά σε κάθε γειτονιά, σε κάθε σπίτι. Αυτό λοιπόν είναι, αν θέλετε, ο μικρό κόσμος που περιγράφω, της πρώτης ανάγνωσης για το τι συμβαίνει μέσα σε ένα σπίτι, με το τι συμβαίνει με τα παιδιά μας. Προφανώς, και γι' αυτό θέλω να σας πω, χωρίς να προσπαθούμε να είμαστε απαξιωτικοί στην πρωτοβουλία που παίρνει η κυβέρνηση, λέμε ότι χρειάζονται και κάποιες άλλες παρεμβάσεις. Δηλαδή πιστεύουμε ότι πρώτα απ' όλα δεν γίνεται να χαθεί μόνο στην επικοινωνία, σε εγκυκλίους και σε ωραίες ανακοινώσεις επικοινωνιακού χαρακτήρα όλη αυτή η ιστορία. Δεύτερον, δεν γίνεται να μην υπάρχει ένα ξεκαθάρισμα αρμοδιοτήτων, για να μην καταντήσουμε πάλι με αλληλοκαλύψεις ποιος κάνει τι, η επιτροπή η μία ή άλλη κτλ. Ό,τι γίνει πρέπει να είναι κάτω από ένα διατομεακό και από έναν συνολικό συντονισμό που κάποιος θα τον έχει. Στα σχολεία σίγουρα χρειάζονται επιμόρφωση και η εκπαιδευτική όλων των βαθμίδων. Εγώ θα σας έλεγα ακόμη, επειδή μιλάμε μόνο για πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια, ας σκεφτούμε λίγο και τα πανεπιστήμια. Δεν είναι χώροι που μπορείς να τους κρατήσεις απ' έξω. Και φυσικά οι γονείς. Εκεί χρειάζεται εξειδικευμένο προσωπικό, παιδοψυχολόγοι, ψυχολόγοι, να μπορέσουν να αναλάβουν αυτήν την εκπαίδευση. Πρέπει και οι ίδιοι οι επιστήμονες βέβαια να εκπαιδεύονται διαχρονικά. Ύστερα, κοινωνικές υπηρεσίες στο Δήμο. Πρέπει να στελεχωθούν. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το προσωπικό που υπάρχει προφανώς δεν επαρκεί. Και όταν θέλουμε να πούμε ότι γυρίζουμε σελίδα και πάμε στην επόμενη μέρα, πρέπει πραγματικά να σκεφτούμε πόρους, και οι πόροι είναι και άνθρωποι αλλά και οικονομικές δυνατότητες, και πώς θα στελεχώσουμε το καλύτερο και το πιο μάχημο δυναμικό τέτοιες υπηρεσίες που είναι πρώτης γραμμής, οι υπηρεσίες οι κοινωνικές του Δήμου. Εισαγγελία ανηλίκων. Ξέρουμε ότι λειτουργεί, λέμε ότι εκεί στις εισαγγελίες πρέπει να υπάρχουν και κοινωνικές υπηρεσίες. Φαίνεται ότι θα βοηθήσουν εξαιρετικά πολύ. Το άλλο μεγάλο θέμα και η δίωξη είναι κατά του ηλεκτρονικού εγκλήματος πρέπει φυσικά να βοηθηθεί πολύ. Πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος οι κοινωνικές υπηρεσίες να είναι κοντά στα σχολεία, κοντά στην οικογένεια που νοσεί και κοντά στην καθημερινότητα. Δηλαδή το πόρτα-πόρτα, σπίτι-σπίτι πρέπει να είναι στόχος για ό,τι κοινωνική υπηρεσία ετοιμάζει ο Δήμος. Και νομίζω ότι το βασικότερο είναι να συνειδητοποιήσουμε όλοι μας την ευθύνη που έχουμε απέναντι σε μια κοινωνία που περνάει πολύ δύσκολα, έχει καθημερινά προβλήματα αξεπέραστα και ο κάθε πολίτης πρέπει να σταματήσει να αισθάνεται μόνος του μπροστά σε όλα αυτά που συμβαίνουν. Εδώ είναι ευθύνη πραγματικά
να μπορέσει το κράτος να αναλάβει ένα ρόλο θεσμικό, προστατεύοντας τα θύματα. Άλλο ένα σημαντικό στοιχείο είναι να μπορέσει να υπάρχει αυτή η προστασία, ώστε να ανοίξουν στόματα. Γιατί πολύ συχνά, και αυτό είναι κάτι συγκλονιστικό, το είδαμε στα στοιχεία που παρατέθηκαν χθες, το 90% των κακοποιημένων παιδιών δεν θα το παραδεχτεί ποτέ, δεν θα μιλήσει ποτέ, και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δημιουργεί ανθρώπους που έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση, έχουν τεράστια ψυχικά προβλήματα που πρέπει να ξεπεράσουν και βγαίνουν σε μια κοινωνία που εκεί χρειάζεται να είσαι χαλίβδινος για να μπορέσεις να αντιμετωπίσεις προβλήματα. Άρα μιλάμε, είμαστε κοντά στα παιδιά μας και τους δίνουμε τη δυνατότητα να ξεπεράσουν ακόμη και την αίσθηση που πολλές φορές υπάρχουν, ότι θα μιλήσω, αλλά μπορεί να μην με πιστέψει ούτε η ίδια μου η οικογένεια. Γιατί το άλλο τραγικό είναι ότι συνήθως τα παιδιά πέφτουν θύματα συγγενικού και οικογενειακού ή και φιλικού περιβάλλοντος. Αυτά είναι πράγματα τα οποία από τη στιγμή που τα έχουμε καταγεγραμμένα, πρέπει να βρούμε και έναν τρόπο να προφυλάξουμε τα παιδιά. Γι' αυτό χρειάζονται κανόνες, ενιαίο πρωτόκολλο και πολύ ξεκάθαρες αρμοδιότητες για το ποιος κάνει τι. Τώρα τα όσα πρότεινε χθες η κυβέρνηση είναι στο σωστό δρόμο, πιστεύετε? Θεωρώ ότι και μόνο το ότι ξεκινήσαμε να μιλάμε για ένα θέμα που μέχρι τώρα όλοι δοξάζαμε τις ενέργειές μας και λέγαμε τι καλά που το έχουμε πετύχει. Ακούω και την κυρία Κεραμέως στο προηγούμενο βίντεο που έλεγε προσλάβαμε ψυχολόγους. Ωραία, προσλάβαμε ψυχολόγους. Έχουμε σκεφτεί τι αναλογία υπάρχει στους ψυχολόγους και στα παιδιά? Όταν παρακολουθώντας μια εκπομπή, ουσιαστικά η αναλογία είναι ένας ψυχολόγος σε 5 σχολεία. Εγώ σας λέω 100 παιδιά να υπάρχουν σε κάθε σχολείο. Ένας για 500 φτάνει? Τι να πρώτο αντιληφθείς και πόσο κοντά να έρθει στο παιδί και πόσο να μπορέσει να υπάρξει η σχέση εμπιστοσύνης που χρειάζεται και πόσο να μπορέσει να χρησιμοποιήσεις εργαλεία για να ξεκλειδώσεις πράγματα που μπορεί ως ειδικευμένος επιστήμονας να ξέρεις να το κάνεις, αλλά τα χρονικά περιθώρια είναι πολύ στενά. Επομένως πιστεύω ότι είναι μια καλή αρχή, αλλά χρειάζεται και πόρους, δηλαδή και ανθρώπους και προϋπολογισμό τέτοιο, για να μπορέσεις πολύ στοχευμένα να κινηθείς, γιατί μην ξεχνάμε ότι υπάρχει μια καταγραφή αυτή τη στιγμή και είναι θετικό του που έχουμε τις μεγαλύτερες ανάγκες. Θέλει όμως να υπάρχει συνέπεια, συνέχεια και ό,τι κάνουμε να είναι συμπληρωματικό, δηλαδή να χτίζει μια στρατηγική που πρέπει να υπάρχει, γιατί δεν είναι μια υπόθεση που θα τελειώσει ούτε σε ένα χρόνο ούτε σε δύο. Είναι σε βάθος χρόνου, αφορά τη νέα γενιά, αφορά την ελληνική οικογένεια που πρέπει με κάθε τρόπο να θωρακιστεί και κυρίως να καταλάβει ότι δεν είναι μόνη. Και είναι ένα θέμα το οποίο συνδυάζεται και με την κακοποίηση των γυναικών αλλά και με την ενδοοικογενειακή βία. Δεν είναι μόνο από ακριβώς. Πρέπει να υπάρχει μια ολιστική προσέγγιση. Και φυσικά αυτό το τρίγωνο που σας είπα, οικογένεια, σχολείο, εκπαίδευση και δήμος, είναι ένας βασικός πυρήνας που πρέπει με πολύ συστηματικό τρόπο να δομηθεί για να έχει και αποτέλεσμα. Πάμε τώρα στην εκπαίδευση με την οποία ασχολείστε, ναι, και κατά πολύ. Χθες έγινε επέμβαση της αστυνομίας στο Μετσόβιο. Διαβάζω 8 βόμβες Μολότοφ, 17 αυτοσχέδια εμπριστικοί μηχανισμοί, στυλιάρια, βαριοπούλες, σιδερολωστοί. Πού θα πάει αυτό το πράγμα, πότε θα σταματήσει αυτό, γιατί τα κόμματα δεν μπορείτε να από κοινού να κάνετε μια πολιτική που θα εξαλείψει αυτά τα φαινόμενα? Ας ξεκινήσουμε από τα πολύ βασικά. Θυμάστε τις εξαγγελίες της κυβέρνησης όταν νομοθετούσε την πανεπιστημιακή αστυνομία. Ήταν διθύραμβη ότι βρέθηκε επιτέλους ο τρόπος με τον οποίο θα μαζευτεί αυτή η εικόνα ανομίας που υπάρχει στο ελληνικό πανεπιστήμιο. Θυμίζω επίσης ότι το πρώτο νομοσχέδιο που είχε και συμβολικό χαρακτήρα ήταν η αλλαγή σε ό,τι αφορά το άσυλο. Τότε θυμίζω τη στάση μας, για να είμαστε απολύτως σαφείς, είχαμε πει ότι αυτό που χρειάζεται είναι πολιτική βούληση. Διότι υπάρχει δυνατότητα της αστυνομίας να επεμβαίνει και προληπτικά όταν υπάρχει λόγος και κατασταλτικά.
Ο τρόπος με τον οποίο ήρθε μετά και νομοθετήθηκε η πανεπιστημιακή αστυνομία έδειχνε πραγματικά μια αγωνία από τη μεριά της κυβέρνησης να αλλάξει αυτή την αλγινή εικόνα που συναντάς κυρίως στα πανεπιστήμια που είναι στον αστικό ιστό. Δεν συναντάς αυτή την εικόνα σε όλα τα πανεπιστήμια της χώρας προς Θεού, αλλά στα πανεπιστήμια τα οποία είναι σε μεγάλα αστικά κέντρα βλέπουμε ότι υπάρχει πραγματικά μια παραβατική συμπεριφορά και εκεί για ακόμη μια φορά η κυβέρνηση δεν έχει καταφέρει να έχει τα επιθυμητά αποτελέσματα. Γιατί δημιούργησε ένα σώμα, συγκεκριμένα τώρα την πανεπιστημιακή αστυνομία, όπου για την καθημερινή λειτουργία είναι μια υπερβολή και όταν υπάρχει ένα γεγονός που πραγματικά είναι εξαιρετικά μεγάλο και προβληματικό, εκεί χρειάζεται πάντα η παρέμβαση των ΜΑΤ και της κανονικής αστυνομίας, επιτρέψτε μου εντός εισαγωγικών το κανονικής. Άρα δεν μπορείς να φτιάχνεις μία αστυνομία για κάθε τι που λειτουργεί στραβά. Νοσοκομείο φτιάχνω αστυνομία για την ασφάλεια. Δικαστήριο φτιάχνω ειδική αστυνομία για την ασφάλεια των δικαστήριων. Εδώ πρέπει με τους θεσμούς που έχεις, δηλαδή με την ελληνική αστυνομία, με την Ελλάς, να προσπαθήσεις να θωρακίσεις αυτό που βλέπεις ότι είναι προβληματικό. Και δεν μπορείς να το κάνεις χωρίς την συμμετοχή των Πριτανικών αρχών. Δηλαδή νομοθετούμε για το πανεπιστήμιο, έχοντας τις διοικήσεις των πανεπιστημίων απ' έξω. Αυτό δεν διευκολύνει. Ίσα-ίσα δημιουργεί και μία αίσθηση στους φοιτητές ότι οι άνθρωποι οι οποίοι τους μαθαίνουν πώς να είναι υπεύθυνοι, όταν έρχεται η ώρα να εξασκήσουν τις δικές τους αρμοδιότητες, η πολιτεία τους θεωρεί ανεύθυνους και τους αποσύρει. Και φέρνει κάτι άλλο, την πανεπιστημιακή αστυνομία, που λειτουργεί ανεξέλεγκτα, χωρίς να υπάρχει καμία συνεννόηση με την πανεπιστημιακή κοινότητα. Λοιπόν, θα το πω πολύ λαϊκά, μια τρύπα στο νερό έχουμε κάνει σε ό,τι αφορά την πανεπιστημιακή αστυνομία. Καιρός είναι να σοβαρευτούμε και να δούμε με ποιον τρόπο, πρώτον, θα αλλάξουμε τη φύλαξη στον χώρο των πανεπιστημίων, γιατί ξέρετε ότι εμείς δεν ήμασταν αρνητικοί ούτε στο να υπάρχει τουρνικές στην είσοδο, να υπάρχει κάρτα φοιτητική, να ελέγχεται όποιος μπαίνει-βγαίνει στο πανεπιστήμιο, να υπάρχουν, η επιστήμη πια έχει προχωρήσει και η τεχνολογία, να υπάρχει ηλεκτρονική φύλαξη στις περιφράξεις των μεγάλων κάμπους, αλίμονο. Είναι πράγματα τα οποία νομίζω ότι ακόμη και οι πιο ακραίοι δικαιωματιστές τα έχουν ξεπεράσει. Οι κάμερες είναι ένα εργαλείο που βοηθάει πάρα πολύ στο να μπορούμε στις μέρες μας να περιφρουρήσουμε στοιχειωδώς ένα χώρο. Και φυσικά είπαμε ότι άλλο πράγμα η φύλαξη, άλλο πράγμα η πανεπιστημιακή αστυνομία. Ομονοούμε σε πράγματα τα οποία έχουν λογική και καταθέτουμε και προτάσεις. Γι' αυτό και στο θέμα αυτό η πρόταση που κατέθεσε το ΠΑΣΟΚ, έχοντας εγώ την τιμή να εκπροσωπώ φυσικά το χώρο στο κομμάτι της παιδείας, έγινε αποδεχθεί από το σύνολο της πανεπιστημιακής κοινότητας. Νομίζω ότι μετά τα τελευταία γεγονότα, καλό είναι να σκύψει ξανά το Υπουργείο πάνω σε αυτές τις τελευταίες εξελίξεις και να δει το μέτρο που νομοθέτησε, πόσο νοσεί στην υλοποίησή του και να μπορέσει να έρθει με βελτιωτικές κινήσεις. Γιατί ξέρετε, ακούω πολύ συχνά την κυρία Κεραμέως και λέει ακολουθούμε το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας και νομοθετούμε με βάση αυτά με τα οποία κατεβήκαμε, μιλήσαμε στον ελληνικό λαό και εκλεγήκαμε. Πάρα πολύ ωραία. Το να νομοθετεί κανείς είναι το πρώτο στάδιο. Το να υλοποιεί αυτά που έχει νομοθετήσει είναι το δεύτερο και πιο σημαντικό. Και εκεί νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλά κενά και ελλείψεις που δείχνουν ότι μάλλον οι κινήσεις ήταν βιαστικές, ήταν αποσπασματικές και δεν στόχευσαν στη ρίζα του προβλήματος. Η ρίζα του προβλήματος είναι να αισθανθούν και οι φοιτητές, όπως το αισθάνεται η ακαδημαϊκή κοινότητα, ότι το πανεπιστήμιο είναι το δεύτερο σπίτι τους. Και το αισθάνονται αυτό όταν τους δίνεις όλα τα ηχέγγυα μιας ασφαλούς καθημερινής λειτουργίας. Πάμε και στο άλλο θέμα που καίει η κυρία Κεφαλίδου, που δεν είναι άλλο από την ακρίβεια. Χθες είχαμε πρεμιέρα του καλαθιού του νοικοκυριού. Εσάς πώς σας φάνηκε όλο αυτό? Λοιπόν, ξεκινώντας λέμε ότι τα αντανακλαστικά που πρέπει να δείξουμε ως πολιτικό σύστημα επιβάλλουν τέτοιου είδους μέτρα.
Με την έννοια ότι προφανώς υπάρχει ανάγκη για μείωση των τιμών στα βασικά είδη κατανάλωσης. Αυτό μπορείς να το πετύχεις βέβαια με διάφορα μείγματα πολιτικής. Η κυβέρνηση επέλεξε το καλάθι με τα 51 προϊόντα, είναι και μια ευρωπαϊκή πρακτική, αλλά ας έρθουμε να δούμε τις ιδιαιτερότητες που έχει στην ελληνική πραγματικότητα, όπου εμείς δεν είμαστε η ευρωπαϊκή χώρα που η οικονομία τη στηρίζεται σε μεγάλες μονάδες σούπερ μάρκετ. Η πλειονότητα του κομματιού της λιανικής γίνεται μέσα από μικρούς και μεσαίους, από μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Αυτές λοιπόν αυτή τη στιγμή τις έχει έξω. Οι οποίοι έχουν αρχίσει και διαμαρτύρονται. Ακριβώς. Ήδη οι εκπρόσωποι των μικρομεσαίων. Διαμαρτύρονται γιατί θέλουν έστω σε εθελοντική βάση να συμμετάσχουν και αυτοί, γιατί όπως καταλαβαίνετε αν αποκλειστούν υπάρχει στρέβλωση στον ανταγωνισμό. Καταλαβαίνουν λοιπόν ότι πρέπει να είναι και αυτοί συμμέτοχοι αυτής της προσπάθειας. Αυτό που βλέπουμε και πρέπει να συνεχίσουμε να βλέπουμε είναι πώς θα μαζέψουμε αυτό το κομμάτι, πώς δηλαδή κάποιες ειδικές κατηγορίες όπως είναι ιχθυοπολία, αρτοποιία, κρεοπολία θα μπουν και αυτοί σε μία λογική ενός καλαθιού με τα προϊόντα που διαθέτουν. Γιατί δεν ψωνίζουμε όλοι από τα σούπερ μάρκετ. Εννοείται. Μόνο. Και δεν είναι τα σούπερ μάρκετ μόνο οι μεγάλες αλυσίδες. Είναι, ξέρετε, και οι περίφημες Εύγα, παλιά τις λέγαμε, στη γειτονιά. Της γειτονιάς. Που πραγματικά οι άνθρωποι επιτελούν έργο. Είναι 365 μέρες το χρόνο ανοιχτά. Βοηθούν την καθημερινότητα της ελληνικής οικογένειας. Πρέπει και να υπάρχει μια πρόνοια και για αυτούς. Το άλλο μεγάλο κομμάτι είναι να δούμε τι προϊόντα μπαίνουν. Επώνυμα ή μόνο με ιδιωτική ετικέτα. Ακριβώς. Αυτά λοιπόν είναι μέρος των ελέγχων που πρέπει να γίνεται. Έλεγχο και για τις τιμές και για την ποιότητα και για την πάταξη της εσωκέρδειας. Και φυσικά θα σας έλεγα ότι σε αυτήν την μεγάλη προσπάθεια που ξεκινάει πρέπει να δώσουμε τη δυνατότητα να στηριχθούν και οι ενώσεις καταναλωτών που παίζουν σημαντικό ρόλο, αλλά και η ανεξάρτητη αρχή του ανταγωνισμού, γιατί μέσα από εκεί, μέσα δηλαδή από αυτές τις ανεξάρτητες αρχές, έχεις τη δυνατότητα να διαμορφώσεις καλύτερη εικόνα για το πού κινούνται οι τιμές και πώς κινείται η αγορά. Και το παρατηρητήριο τιμών, που εμείς θυμάστε ότι το είχαμε από το 2010 εισάγει, κυκλοφορεί αυτή η ιδέα στις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες, στην Κύπρο ας πούμε λειτουργεί πολύ καλά. Στόχος είναι να αξιοποιήσουμε όλο το οπλοστάσιο που διαθέτουμε για να μπορέσουμε να πετύχουμε αυτή τη μείωση των τιμών. Εμείς βέβαια ξέρετε ότι εξακολουθούμε να ζητάμε μείωση ΦΠΑ στις τιμές των βασικών προϊόντων, θεωρώντας ότι έτσι θα μπορέσει να είσαι ουσιαστικός και άμεσος στην τσέπη της ευάλωτης ελληνικής οικογένειας. Και νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε λίγο χρόνο στο μέτρο με όλες αυτές τις παρατηρήσεις που γίνονται να ενσωματωθούν για να έχουμε μέσω των ελέγχων και μέσα από την καθημερινή ανατροφοδότηση το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Ο χρόνος, είχαμε αρκετό χρόνο αλλά πέρασε, αλλά να μας πείτε αν περιμένετε να ακούσετε κάτι από τους ελέγχους που θα κάνει η Επιτροπή του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου για το θέμα των παρακολουθήσεων που από εσάς ξεκίνησε καθώς ο αρχηγός ήταν αυτός που έπεσε θύμα. Κοιτάξτε, όλη η προσπάθεια που έγινε από τη δική μας, από το δικό μας πολιτικό φορέα είναι επιτέλους, αφού υπάρχουν στρεβλώσεις στο θέμα του πώς λειτουργεί η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών, την οποία και σεβόμαστε και θεωρούμε ότι είναι απαραίτητη, γιατί είναι ένα εργαλείο για την εξωτερική μας πολιτική σε καιρούς ταραγμένους. Θέλουμε να συνεχίσουμε θεσμικά, πιστεύοντας ότι όλη αυτή η περιπέτεια που η Εξεταστική Επιτροπή έδειξε και τώρα στη συνέχεια πάμε στους ευρωπαϊκούς φορείς με ό,τι αποτέλεσμα καταφέρουν να βγάλουν, πρέπει να στοχεύσει στο να θωρακίσουμε θεσμικά τη χώρα μας με ένα σύστημα πιο αποτελεσματικό, με ένα σύστημα το οποίο θα επιδέχεται ελέγχους και θα δίνει και λογαριασμό για το τι ακριβώς κάνει. Όλα αυτά είναι η δική μας στόχευση. Τώρα, ότι κάποιοι θέλουν να το καπηλευθούν, και αναφέρομαι στο ΣΥΡΙΖΑ για να μην μασάω τα λόγια μου, γιατί θεωρούν ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούν να πουλήσουν προστασία στο ΠΑΣΟΚ, διότι ο μόνιμος στόχος είναι πώς θα γίνει να υπάρξει μια
καθοδήγηση του δικού μας χώρου και μια επιτροπή για τα περίφημα μέτωπα που θέλει να φτιάξει ο ΣΥΡΙΖΑ, αυτό είναι άλλη τάξη με πρόβλημα, δεν μας αφορά. Εμείς μένουμε στον τρόπο με τον οποίο εμείς κινηθήκαμε, που είναι θεσμικός και αναδεικνύει και το έλλειμμα δημοκρατίας που υπάρχει αυτή τη στιγμή από τη μεριά της κυβέρνησης, που δυστυχώς δεν έχει απαντήσει στα μεγάλα θέματα που μπήκανε και στην Εξεταστική Επιτροπή. Ας ελπίσουμε ότι η ΠΕΓΑ θα έχει κάποιες απαντήσεις από τη μεριά της κυβέρνησης, που στο θέμα αυτό είναι εκτεθειμένη και έχει θολώσει την εικόνα της σε ό,τι αφορά την δημοκρατία και την εμπιστοσύνη στους θεσμούς. Κύριε Κεφαλίδου, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την παρουσία σας. Και εγώ ευχαριστώ. Για όσα μας είπατε, να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Και στο σημείο αυτό να παραδώσουμε τη σκυτάλη στην Ολομέλεια. Ραντεβού αύριο το πρωί στις 8.30. Καλημέρα, καλή συνέχεια σε όλους. Καλή σας μέρα.